Τους μαθαίνατε παράλληλα, φαντάζομαι, και ελληνικά και ιστορία και όλα αυτά. Η ιστορία ήταν η επιθυμία τους, διότι ζούσαν τη ιστορία από τη δύσκολη πλευρά τους, του κατατρεγμού, της εκδίωξης, της ταπείνωσης, του εξευτελισμού. Και φυσικά εγώ σαν άνθρωπος έλεγα καλύτερα να μην ζω παρά να ζω τέτοιους εξευτελισμούς. Και πολύ περισσότερο όταν το καταλάβαιναν αυτό τα παιδιά. Οι μικροί μαθητές της Ελένης Φωκά, όταν έχασαν τη δασκάλα τους, που εχμάλωτη στην ελεύθερη Λευκοσία δεν μπορούσε να γυρίσει πίσω κοντά τους γιατί το απαγορεύουν ακόμα και σήμερα οι Τούρκοι, άρχισαν να στέλνουν από το σκλαβωμένο χωριό τους στην Αγία Τριάδα δικές τους ζωγραφιές και γράμματα στη δασκάλα τους και σε συγγενείς τους στην ελεύθερη Κύπρο. Αυτές τις παιδικές ζωγραφιές, κομμάτια από τα όνειρα και τους εφιάλτες των παιδιών της σκλαβωμένης Κύπρου, σας παρουσιάζουμε τώρα χωρίς σχόλια. Οι παιδικές ζωγραφιές έχουν τη δική τους συγκλονιστική φωνή. Τα παιδιά για μένα ήταν οι δάσκαλοι μου, για την ευαισθησία τους, για την αγάπη, για την προστασία που έπρεπε να προσφέρουμε στον κάθε συγχωριανό μας, στον κάθε συνάνθρωπό μας. Σας ακούω τόση ώρα και θυμάμαι αυτά που κουβεντιάσει με την Χαρά πριν από μερικούς μήνες στο Μεγάλο Δέριο, στο χωριό που ήταν δασκάλα, και περίπου τα ίδια λόγια έχει πει και η Χαρά. Είναι έτσι? Ναι. Για ποιους λόγους εσύ καθόσουν εκεί στον Εύρο και πάλευες σε ένα χωριό μειονοτικό με τους Πομάκους, με τα παιδιά των μουσουλμάνων που ήταν Ελληνόπουλα και που ήθελες να μείνουν μέσα στην Ελλάδα? Εσένα πάω στη ψυχή σου. Ναι. Γιατί το είπες αυτό? Ναι, είδα την αδιαφορία στο μεγαλύτερο σημείο της και των συνανθρώπων μας και όλων. Τι πίκρα είναι αυτή, είναι φοβερή η πίκρα σου. Ναι. Λοιπόν, για πες μας, Χαρά. Ένας δάσκαλος δεν μπορεί ποτέ να εγκαταλείπει τα παιδιά του. Είτε είναι το 1974, είτε είναι το 1984, είτε είναι το 1994, είτε το 2004, οποτεδήποτε και οπουδήποτε. Δεν θα πω είμαστε δασκάλες, γιατί νιώθω πολύ λίγη μπροστά στην κυρία Φωκά και όχι για να την κάνω να νιώσει καλά, νιώθω πολύ λίγη. Ξέρετε, για μένα υπάρχει πλέον μια νοητή τάξη. Αυτή η τάξη δεν έχει τόπο, δεν βρίσκεται κάπου. Σε αυτή την τάξη μαθητές είναι τα παιδιά σας και τα παιδιά μου. Και αν μου επιτρέπετε, δάσκαλοι είμαστε εμείς. Διάβασα κάπου ότι τα παιδιά σας δεν τα ξαναείδατε ποτέ. Είπατε ότι δυστυχώς δεν ήρθαν να σας δουν. Φοβόμουν ότι ίσως και σε μένα συμβεί αυτό στο μέλλον. Γι' αυτό έχω φτιάξει αυτή τη νοητή τάξη στο μυαλό μου. Είναι ορθά που λέτε. Φυσικά δεν επικρίνω τα παιδιά μέσα σε αυτήν τον δικαιώνα της ζωής. Αισθάνομαι ότι και αυτά τα παιδιά δυσκολεύονται, και το είπα με αυτή την έννοια. Όταν εγώ δυσκολεύομαι, πόσο μάλλον εκείνα τα παιδιά, που κάποια παιδιά δεν έχουν αποκατασταθεί, δεν ενδιαφέρθηκε κανείς για αυτά, για την επαγγελματική τους κατάσταση, για οτιδήποτε, για τη διαβίωσή τους, αλλά σαν άνθρωπος ζω αυτή την ερημιά και το αναφέρω. Όχι γιατί έχω παράπονο, να είναι καλά, ο Θεός να τα βοηθά. Τα δικά σου παιδιά? Ξέρετε γιατί δεν έχει παράπονο, και απαντάω έμεσα και στην ερώτησή σας. Όπως ο πελαργός μεγαλώνει τα μικρά τα πουλιά, το όνειρό του δεν είναι να ζήσει πάντα με αυτά τα πουλιά, είναι να τα μάθει να πετάνε. Άρα μαθαίνουμε σε αυτά τα παιδιά να πετάνε και ξέρουμε ότι κάποτε βρίσκονται και πάντα θα βρίσκονται στο γαλάζιο ουρανό, που εύχομαι να είναι πάντα ελληνικός. Έχασαν τη χαρά τους τα μικρά Πομακόπουλα στο Μεγάλο Δέριο της Θράκης όταν η δασκάλα τους, η Χαρά Νικοπούλου, μετατέθηκε στην Θεσσαλονίκη. Δεν θα υπάρξουν ποτέ ξανά εκείνα τα τρυφερά δειλινά στους δρόμους του χωριού, όταν ανάμεσα στους κήπους περνούσε εκείνη η συντροφιά των παιδιών και της δασκάλας τους πάνω στα ποδήλατα. Τις κρύες νύχτες του χειμώνα που έρχεται, τα παιδιά στο παγωμένο Δέριο και η Χαρά σε ένα στενό διαμέρισμα πολυκατοικίας στη Θεσσαλονίκη θα έχουν να μετράνε τις ώρες του χωρισμού τους, αλλά θα τους ενώνει η αγάπη και η ζεστασιά όσων έζησαν αυτά τα χρόνια που η δασκαλίτσα του Εύρου ήταν και μαμά
και φίλοι και η ασπίδα στις ψυχές των παιδιών των Ελλήνων Πομάκων στον Εύρο. Αυτό το επάγγελμα μερικές φορές είναι ευλογημένο επάγγελμα και το λέω και το πιστεύω. Μετά από σχεδόν 40 χρόνια στη δημοσιογραφία μπορώ να το λέω. Είναι ένα ευλογημένο επάγγελμα γιατί σε κάνει να ζεις κορυφαίες ανθρώπινες στιγμές. Και κάποιες αυτές τις στιγμές έζησα εγώ στην Κύπρο, μιλώντας με τις δύο αυτές γυναίκες. Γιατί βλέπετε ότι ξεχύλιζε η τρυφερότητα, το συναίσθημα, αλλά και η αξιοπρέπεια. Και αυτό για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Βλέπετε πώς δικαιολόγησε τα παιδιά της αμέσως, κυρία Φωκά. Αμέσως τα δικαιολόγησε. Που είπε ότι δεν τη βλέπουν, γιατί δεν μπορούν να τη δουν τα παιδιά. Πώς να έρθουν από εκεί πέρα που είναι στην ελεύθερη Λευκοσία να τη δουν. Και πώς επίσης δικαιολόγησε η Χαρά τα δικά της παιδιά, λέγοντας ότι εγώ ξέρω ότι με αγαπάνε. Και έχω μια νοητή τάξη στο μυαλό μου. Κύριε Χαρδαβέλα, Ορίστε. πολλές φορές εμείς οι Κύπροι, πάρα πολλές φορές, έχουμε κατηγορηθεί για συναισθηματισμό. Όπως είπατε πιο πριν, είναι 36 χρόνια. Οι αγνοούμενοι και με αυτούς που έχουν ταυτοποιηθεί είναι 1619. Πώς πεθαίνουν στους δρόμους. Ναι, σίγουρο ο συναισθηματισμός είναι πολύ ισχυρός. Αυτό όμως που έχει απόλυτη σημασία και εμένα δεν με πειράζει. Ας θεωρηθεί εθνικισμός, καθόλου δεν με πειράζει. Πριν προχωρήσετε, να σας πω κάτι. Εγώ είμαι υπέρ του συναισθηματισμού. Κι εγώ. Όμως είναι και δεν πρέπει να σταθούμε μόνο εκεί. Ναι, δεν αν χάσουμε το συναίσθημα, τα χάνουμε όλα. Αν δεν έχουμε ταυτότητα, και σαν λαός δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Και ο δάσκαλος μου, ο Μακαρίτης, ο Τάσος, ο Λιγνάδης, έλεγε ότι ό,τι είναι παγκόσμιο πρέπει πρώτα να είναι εθνικό. Πρέπει να έχουμε ταυτότητα. Μιλήσατε για αξιοπρέπεια. Μόνο όταν ξέρουμε τι συνέβη, ό,τι συνέβη στη ζωή του κάθε ανθρώπου πρέπει να καταγραφεί, μετά να δηληστεί και μετά να μπει στη θέση του για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Ως Κύπροι πρέπει να ζήσουμε, πρέπει να προχωρήσουμε, αλλά δεν πρέπει να ξεχάσουμε. Σωστά. Και πέρα από αυτό, αν ξεχάσουμε, εδώ είναι και το τέλμα που βρίσκεται η χώρα. Όλοι μας βομβαρδίζουν να είμαστε αμνήμονες, να μην θυμόμαστε τίποτα. Δεν έχουμε πια όχι ταυτότητα, δεν ξέρουμε ποιοι είμαστε και πού πάμε. Δεν είναι κρίση μόνο οικονομική, είναι κρίση ηθικής, είναι κρίση αξιοπρέπειας, είναι κρίση ηθικής. Συμφωνώ απόλυτα. Και πολιτισμού. Πάμε σε ένα διάλειμμα, συγγνώμη, κατεπηγόντως, γιατί πρέπει να το κάνουμε και μετά συνεχίσουμε γιατί το ταξίδι έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Τώρα θα παρακολουθήσετε τη μεγαλύτερη συμπαιγνία εις βάρος αυτής της δασκάλας, της Ελένης Φωκά. Μια συμπαιγνία μεταξύ, δυστυχώς, Τουρκοκύπριων και Ελληνοκύπριων. Θα δείτε πώς κατάφεραν αυτή τη γυναίκα να την κρατήσουν στη Λευκοσία, να μην την αφήσουν να γυρίσει πίσω, ουσιαστικά για να ζήσουν τη φωνή της. Είναι αυτό που έγινε και με την Χαρά στον Εύρο. Δείτε το. Σπορά σε παιδικές ψυχές της Κύπρου. Για πέστε μου, κυρία Φωκά μου, περάσετε δύσκολες στιγμές εκεί πέρα τόσα χρόνια που είσαστε. Από την εισβολή μέχρι το χρόνο που φύγατε. Πότε φύγατε από εκεί? 26 Μαΐου του το 1997. Από το 1974 λοιπόν μέχρι το 1997 μιλάμε για 25 χρόνια περίπου, έτσι. Εκεί παλεύετε για τα παιδιά αυτά. Παλεύετε μέσα σε πολύ δύσκολες συνθήκες. Η ίδια υφίσαστε φοβερά πράγματα. Το θεωρώ τόλμημα μεγάλο ότι είπατε δημόσια ότι ακόμη και σας κάνανε αυτό που σας κάνανε οι Τούρκοι. Για πέστε μου, πώς μπορεί ένας άνθρωπος να ζήσει με αυτή την πληγή μέσα του, μια γυναίκα? Μόνο σαν αντίδραση. Διότι δεν μπορούν με την μπαρμπαρότητα να σου υποβάλουν ή να σου επιβάλλουν αυτό που θέλουν οι κατακτητές. Δημιουργείται σου έτσι μια αντίδραση, μια αντίσταση. Γι' αυτό και εγώ κάθισα γι' αυτό το λόγο. Που μπορώ να πω ότι δεν είναι και λίγα τα θύματα που υπήρξαν εκεί στην Καρπασία από τους κατακτητές. Ναι. Ακόμα και τη ζωή τους έχουν χάσει εκεί με απαράδεκτον τρόπο από τους Τούρκους κατακτητές. Ποια ήταν η πιο δύσκολη στιγμή για σας σε αυτό το διάστημα?
Όλες ήταν δύσκολες και δεν μπορεί να περιγραφεί καθημερινά. Η κάθε δυσκολία είναι το ίδιο δύσκολη, διότι έχει να αντιμετωπίσει τους κατακτητές. Αντιμετωπίσαμε πολύ δύσκολες καταστάσεις μέχρι και αυτές του σχολείου και μπορώ να πω πάντοτε είναι οι ίδιες. Βεβαίως δεν συγκρίνουν τα πράγματα τον Εύρο. Εδώ πέρα έχει να κάνει με κατακτητές. Κατά κάποιο τρόπο όμως, χαρά και εσύ είχες να κάνει και εσύ είχες να αντιμετωπίσεις, αν όχι κάποιους κατακτητές, κάποιους που επιβουλεύονται αυτό το χώρο. Για σένα ποιες ήταν οι πιο δύσκολες στιγμές? Όταν υπάρχει ένα κράτος εν κράτη αυτή τη στιγμή στη Θράκη και αυτό είναι το τουρκικό προξενείο και δεν υπάρχει ταμπέλα κατεχόμενα επίσημα, αλλά υπάρχει ανεπίσημα, η δυσκολία είναι να πείσεις τους μικρούς μαθητές ότι εκεί πάνω ήταν Ελλάδα. Όταν τα βιώματα ήταν διαφορετικά, όταν δεν βλέπαν την Ελλάδα μπροστά στα μάτια τους. Τα παιδιά θέλουν απτά πράγματα, δεν θέλουν λόγια. Το καταλαβαίνετε πέρα από οτιδήποτε. Έπρεπε λοιπόν να πείσω τους μαθητές μου ότι όχι μόνο υπάρχει η Ελλάδα, ότι όχι μόνο είναι Έλληνες, αλλά ότι η Ελλάδα στέκεται δίπλα τους. Και δεν είναι κάτι αφηρημένο, είναι κάτι ουσιαστικό. Ήταν πραγματικά η μεγαλύτερη δυσκολία και εύχομαι ως ένα βαθμό να έχω επιτεύξει το στόχο μου, γιατί θέλω αυτά τα παιδάκια που μείναν πίσω στο Δέριο και πάνε πλέον στο Σουφλί Γυμνάσιο τα μεγάλα, να νιώθουν ότι είναι Έλληνες και ότι η Ελλάδα είναι δίπλα τους. Και όταν λέω Ελλάδα μιλάω για ανθρώπους. Ναι. Για απλούς ανθρώπους που έχουν ταξιδέψει μέχρι το Δέριο, είτε με την προσευχή τους, είτε με την παρουσία τους και έχουν αποδείξει ότι στέκονται δίπλα στους Πομάκους και δεν τους αφήνουν μόνους. Εσείς κυρία Φωκά, νομίζετε ότι σπήρατε ένα σπόρο εκεί πέρα στην Αγία Τριάδα, σε αυτά τα χωριά, για τα Ελληνόπουλα που μείναν εκεί τελικά? Τότε στα κατεχόμενα έτσι θεωρώ, ναι. Αλλά εδώ οι καταστάσεις θεωρώ ότι είναι πιο άγριες. Ίσως έχουμε χάσει το στόχο μας, τον προσανατολισμό μας, τις επιδιώξεις μας. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί χάσαμε τον προσανατολισμό μας και τις επιδιώξεις που έπρεπε να κάνουμε ως ελληνισμός εναντίον της κατοχής και τις προσπάθειες που έπρεπε να κάνουμε στη διεθνή κοινωνία να καταγγείλουμε αυτή την βαρβαρότητα και φτάσαμε σε αυτές τις δύσκολες στιγμές. Θέλουν να μας εξευτελίσουν, θέλουν να μας πάρουν την γη μας, θέλουν να στερήσουν κάθε ανθρώπινο δικαίωμα που έχουμε ως άνθρωποι για τη διεκδίκηση και απελευθέρωση της κατεχόμενης πατρίδας μας. Θυμάμαι μια εκπομπή του Αθέατου Κόσμου πριν 8 χρόνια. Δεκέμβρης του 2002, όταν η Κύπρος είχε κληθεί να αποφασίσει για το περίφημο σχέδιο Ανάν, που τακτοποιούσε το Κυπριακό όπως βόλευε Αμερικανούς και Τούρκους. Και είχα μιλήσει τότε για την ίδια πίκρα της Κύπρου που εκφράζει σήμερα η Ελένη Φωκά. 3 μέρες έψαχνα στην Κύπρο να βρω έστω και μια ταμπέλα από εκείνες τις χιλιάδες που υπήρχαν και έδειχναν τη μισή Κύπρο κόκκινη βαμμένη στο αίμα και τις 2 λέξεις καρφιά στην καρδιά μας. Δεν ξεχνώ. Τις έχουν τώρα κατεβάσει όλες, γιατί τώρα πρέπει να συμφωνήσουμε. Άρα πρέπει να ξεχάσουμε ό,τι μπορεί να χαλάσει τη συμφωνία αυτή. Να ξεχάσουμε τους 2.500 αγνοούμενους. Σας θυμάμαι 27 ολόκληρα χρόνια να περπατάτε, 28 να εμφανίζεστε, έχοντας κρεμασμένη τη φωτογραφία των ανθρώπων που είναι αγνοούμενοι, είναι δικοί σας άνθρωποι. Μετράω σε εσάς 14 άτομα και σε εσάς 6. Και μεταξύ αυτών σύζυγοι, αδέλφια, γη, πατεράδες. Τι περιμένετε όλα αυτά τα 28 χρόνια, έχοντας αυτή τη φωτογραφία κρεμασμένη μπροστά σας? Κοιτάξτε, το πρόβλημα των αγνοωμένων είναι μια από τις πιο τραγικές συνέπειες της τουρκικής εισβολής.